Σε αυτό το βίντεο σήμερα, μετά από... Βασικά όχι, και στο προηγούμενο βίντεο είπα μετά από κάτι μήνες, ξέρω εγώ. Ναι, τέλος πάντων, ναι εντάξει, δεν κάνω και καθημερινά βίντεο. Ναι, τέλος πάντων. Σήμερα θα παίξουμε Brookhaven στο Roblox. Μην με ρωτήσετε τι θα κάνουμε, θα σας πω τώρα. Ναι, λοιπόν, θα σας δείξω κάποια αστεία πράγματα που μπορείτε να κάνετε. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, κάντε ένα like, πατήστε το κουδουνάκι και την κλειδί της εγγραφής για να μην χάνετε καμιά ειδοποίηση από κανένα καινούριο μου βίντεο. Και ναι, το πρώτο αστείο που θα σας δείξω θα είναι θα πάτε εδώ πέρα που είναι η πισίνα, θα ανεβείτε εδώ πάνω στο βατήρα και θα πηδάει, θα πάτε στο διάστημα καμιά φορά. Έχετε έτοιμο το reset, να δουλεύεις τώρα. Θα έχετε έτοιμο το reset και θα το πατήσετε. Και θα πάτε στο απέραντο σύμπαν. I believe I can fly. Ναι. Καθίστε λίγο να το ξαναδοκιμάσουμε, γιατί τέλος πάντων δεν ξέρω παιδιά. Τώρα άσχετο, θέλω να σας πω λίγο κάτι. Μήπως ξέρετε πως κάποιοι βάζουν αυτόν τον ήχο που γελάνε, ξέρω εγώ. Το ακούσατε αυτό? Πώς το βάζουν αυτό εδώ πέρα? Δεν ξέρω, είναι λίγο creepy. Ωραία, πάμε ξανά να δοκιμάσουμε. Και εντάξει τώρα παιδιά, ναι, τέλος πάντων, πάμε πάλι. Ωραία, και reset. Ναι, οκ. Εντάξει. Θα έχει γίνει έκρηξη αν δεν κάνω όλα. Σκέφτηκα μια τέλεια ιδέα. Μπορούμε να κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα, αλλά κοιτάξτε. Να έχουμε και τη βόμβα. Και... Μισό, τι έγινε τώρα? Ναι, εγώ άλλο ήθελα να πω. Ωραία, ότι θα έχουμε τη βόμβα στα χέρια μας. Θα κάνουμε reset και... θα ρίξουμε και τη βόμβα. Όχι, άκυρο. Ωραία παιδιά, τώρα θα σας δείξω κάτι άλλο. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πάρετε ένα μπαλόνι, μία σκάλα και ένα sleeping bag. Πού είναι το sleeping bag? Να το. Ωραία. Λοιπόν, ναι. Από εδώ έρχονται όλα τα φώτα. Οκ, εντάξει. Φεύγουμε από εδώ. Λοιπόν, πάρτε τη σκάλα, βάλτε την εδώ. Βασικά καλύτερα βάλτε την εδώ πέρα, κοντά στο σπίτι. Και βάλτε πάνω το sleeping bag. Εδώ πέρα καθίστε και αν το βγάλετε φαίνεται πως ξαπλώνετε στον αέρα. Και αν βάλετε και τον μπαλόνι φαίνεται πιο αστείο, αλλά δεν ήθελα ακριβώς αυτό να κάνω. Καθίστε λίγο. Θα το καταραμένω. Οκ, άκυρο. Ναι. Πάμε στο τρίτο. Θα ανεβριάσετε κάποιον για να το πάρετε εκδίκηση για κάτι. Κάντε κάτι πολύ απλά που δεν μπορεί αυτός να βγάλει. Πηγαίνετε εκεί στα props και πατήστε τις σκηνές.
Πολύ απλά βάλτε 150 σκηνές χωρίς να ξέρετε τι θα γίνει. Θα έρθει σε λίγο, δεν ξέρω, να σας κάνει μπαν από το σπίτι του, δεν πειράζει. Σιγά. Είναι όλα καλά πάντως. Να τα βάζετε έτσι στη σειρά, όλα μια χαρά, έτσι. Μπορείτε αν θέλετε να βάλετε και κλουβί, ό,τι θέλετε. Για μικρά παιδάκια. Τώρα είναι μια χαρά. Είναι το καλύτερο σπίτι του κόσμου. Λέμε αυτό το σπίτι θα το ήθελα εγώ. Είναι πολύ τυχερή που το έχει. Λέμε είναι τέλειο, είναι φανταστικό, είναι το καλύτερο. Πραγματικά όμως. Πραγματικά. Το θέλω αυτό το σπίτι. Πάμε και να τις βάλουμε και μέσα. Είναι τέλειο. Λέμε αυτά δεν μπορεί να τα καταργήσει. Δεν μπορεί να τα βγάλει γιατί είναι τέλεια. Λέμε είναι φανταστικά. Όντως παιδιά δεν μπορεί να το κάνει τίποτα. Γιατί το έβγαλα, αφού είναι τέλειο, είναι το ιερό σπίτι. Αυτό είναι ιερό σπίτι, παιδιά. Παιδιά. Είναι φανταστικό. Είναι τέλειο, παιδιά. Έχει βγει τέλειο το σπίτι. Είναι τέλειο. Λέμε, είναι φανταστικό. Πάμε στο επόμενο. Για να τρομάξετε τους άλλους, μπορείτε πολύ απλά να κάνετε αυτό εδώ. Λοιπόν... Ναι, ντυθείτε στα μαύρα, εντελώς στα μαύρα, όλα να είναι μαύρα πάνω σας. Black. Ναι. Να είναι και η φάτσα και το δέρμα. Και για να τρολάρετε τους άλλους μπορείτε να πάρετε αυτή τη μηχανή, να ξαπλώσετε έτσι και φαίνεται λες και δεν είναι κανείς. Πάμε τώρα να το κάνουμε στους άλλους. Πάμε εκεί πέρα που μαζεύτηκαν όλοι και θα μας δούνε. Γεια σας! Καθίστε να τους γράψω. Hello. Κοίταξε λίγο. Ναι. Ένας μου λέει I see you. Τέλος πάντων. Θα δυσιστούμε εμείς, θα πάμε εδώ μέσα. Καθίστε. Λέτε να γίνεται αυτό να πάμε εδώ μέσα. Εντάξει, με δουλεύει τώρα. Οκ. Τι είναι αυτό, γιατί είμαι έτσι? Τέλος πάντων. Ωραία, πάμε πάνω. Και πάμε στο επόμενο. Εδώ πέρα θα μπορείτε να τρολάρετε όποιον θέλετε. Όποιον θέλετε πραγματικά. Εδώ πέρα, αν πάτε σε αυτό και κάνετε ένα οποιοδήποτε σπίτι, θα δείτε ότι είναι κανονικό σπίτι, οκ. Αλλά, κοιτάξτε, μπορεί κάποιοι να μην μπορείτε να πάτε στο πάνω, στο premium. Premium, τι είπα τώρα. Το έχουν κάνει, οπότε αφήστε το σβήνουμε αυτό. Και μπορείτε πολύ απλά να τρολάρετε κάποιον αν θέλει να πάει να κάνει εδώ πέρα σπίτι. Πολύ απλά παίρνετε ένα sleeping bag, προσπαθείτε να μπείτε μέσα με το sleeping bag και είναι ένας άδειος χώρος. Αν θέλετε κάνετε και κάνα πάρτι και μετά όταν μπει η άλλη θα πει γιατί είσαι μέσα στο σπίτι μου, ξέρω εγώ. Πείτε αν θέλετε και σε κάποιον φίλο σας να κάνει εδώ πέρα σπίτι και πολύ απλά να κάνει εδώ πέρα σπίτι και εσείς να ράζετε, ξέρω εγώ, πριν το κάνει το σπίτι. Απλά, ξέρω εγώ, κάντε δεν ξέρω, κάντε καμιά βίλα, κάτι, δεν ξέρω. Κάντε το όσο πιο καλά μπορείτε. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, πάμε σε κάποιον το σπίτι
Α, ωραία, πάμε πάντα μέσα στο σπίτι. Πάμε, κάνετε μπαν. Κάνετε μπαν. Να τέτοιο. Ωραία. Να πάρετε τα λεφτά, ξέρω εγώ. Μετά να αρχίσετε να στολίζετε έτσι ωραίο το σπίτι του. Να το κάνετε τέλειο. Ωραία. Μπήκε ένας φίλος μου. Ναι. Καθίστε